Γεια σας, καλώς ήρθατε στα κρυπτονέα. Σήμερα 5 Πέμπτου του 2023 και τα κορυφαία νέα για κρυπτο είναι τα εξής. Εμείς θα ξεκινήσουμε από τα έθνη μας και θα πάμε στην Νιγηρία, που η κυβέρνηση της Νιγηρίας ενέκρινε το εθνικό blockchain της Νιγηρίας. Φοβερά νέα αυτά για την Νιγηρία, θα τη φέρουν στο μέλλον πάρα πολύ γρήγορα. Παρ' όλα αυτά δεν έχουμε κάποια ημερομηνία ούτε για το πότε θα ξεκινήσει να χτίζεται αυτό το blockchain, ούτε φυσικά για το πότε θα τελειώσει. Και όπως ξέρετε, ένα εθνικό δίκτυο blockchain παίρνει πάρα πολλά χρόνια, αν δούμε πόσο καιρό πήρε στην Κίνα να το κατασκευάσει. Και εμείς θα πάμε και στις πολιτείες μας και θα πάμε για αρχή στην πολιτεία του Μοντάνα, που ενέκρινε ένα νομοσχέδιο για την προστασία της εξόρυξης bitcoin από αδικαιολόγητες απαιτήσεις. Και εγώ αναρωτιέμαι αν αυτό το νομοσχέδιο δημιουργήθηκε για να μπλοκάρει την νομοθεσία που θέλει να βάλει ο Λευκός Οίκος, που αυτή η νομοθεσία, όπως είχαμε πει στα προηγούμενα επεισόδια, ήθελε να βάλει έως και 30% φορολογία στους εξορύκτες κρυπτονομισμάτων. Ένα πολύ αδικαιολόγητο ποσό. Εμείς θα πάμε και στην Βόρεια Καρολίνα, που ενέκρινε ένα νομοσχέδιο που απαγορεύει τις κρατικές πληρωμές με CBDC. Η Αμερική, να πούμε ότι δεν έχει καν το δικό της CBDC και ούτε σκέφτεται να κατασκευάσει μέχρι στιγμής. Παρ' όλα αυτά, ήδη οι πολιτείες, όπως βλέπετε, προσπαθούν να βάλουν νομοθεσίες οι οποίες τις προστατεύουν από τις κινήσεις που θέλει να κάνει το ίδιο το κράτος. Εμείς θα προχωρήσουμε και στις τράπεζές μας και θα πάμε σε αυτήν εδώ πέρα την τράπεζα, την Horizon National Bank. Λοιπόν, αυτό που έχει συμβεί με αυτή την τράπεζα είναι ότι η Canadian Lender TB Bank ακύρωσε τη συμφωνία της 13,4 δισεκατομμυρίων δολαρίων για την απόκτηση της First Horizon National Bank. Και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο η μετοχή αυτής της τράπεζας έχει κατρακυλήσει αυτή τη στιγμή που μιλάμε σε μείον 58,87%. Και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο το bitcoin έχει και μια μικρή άνοδο σήμερα. Οπότε, όπως βλέπετε, άλλη μια τράπεζα είναι έτοιμη να καταρρεύσει δυστυχώς. Και εμείς θα περάσουμε και στις εταιρείες μας και θα πάμε στην Digital Currency Group, που ο διευθύνων σύμβουλος και ιδρυτής της εταιρείας πουλά Ethereum Classic Trust αξίας 755.000 δολαρίων. Που αυτό το ποσό είναι πάρα πολύ κοντά στο ποσό που χρωστάει η Digital Currency Group το Gemini. Οπότε αναρωτιέμαι, ίσως δούμε κάποια αποπληρωμή αυτού του χρέους επιτέλους. Εμείς θα περάσουμε και στα ανταλλακτήριά μας και θα πάμε στην Coinbase, που η Coinbase έχει αναφέρει έσοδα το πρώτο τρίμηνο του 2023, με τα κέρδη της να φτάνουν τα 736 εκατομμύρια δολάρια. Αυτό το ποσό είναι μια αύξηση 22% από τα οικονομικά δεδομένα που μας είχε δώσει το τέταρτο τρίμηνο του 2022. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ θετικά νέα για την Coinbase και χάρη σε αυτά εδώ πέρα τα κέρδη, η τιμή της συμμετοχής της έχει εκτιναχτεί σε μια άνοδο 7,9%. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο η κυρία Cathy Wood της ARK Invest αγόραζε τις τελευταίες μέρες σαν τρελή μετοχές της Coinbase, επειδή κάτι ήξερε, υποθέτω εγώ τώρα. Και εμείς θα πάμε και σε άλλο ένα νέο για την Coinbase, που όπως θυμάστε η Coinbase είχε καταφύγει στο δικαστήριο διότι η SEC πρώτον δεν δίνει καθαρές νομοθεσίες για τα κρύπτο στην Αμερική και δεν έχει απαντήσει σε κάποια ερωτήματα της Coinbase, που η Coinbase είχε δώσει αυτά τα ερωτήματα πριν από ένα χρόνο περίπου, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, το δικαστήριο διέταξε τη SEC να απαντήσει στην Coinbase μέσα σε 10 ημέρες. Και είναι λίγο τροπιαστικό όταν αναγκαζόμαστε να πηγαίνουμε στα δικαστήρια για να μας απαντήσει ένας δημόσιος φορέας. Αν και εδώ πέρα στην Ελλάδα τα έχουμε συνηθίσει αυτά. Εμείς θα πάμε στα νομίσματά μας και θα πάμε στο Voyager, που μετά την αποτυχία του να εξαγοραστεί από την Binance US, από ό,τι μας λέει θα ξεκινάει να ρευστοποιεί το ίδιο τα περιουσιακά του στοιχεία, όποτε ενδέχεται οι πιστωτές του να ξεκινάνε να αποπληρώνονται μέσα και στην επόμενη εβδομάδα. Και εμείς θα περάσουμε και στο Avalanche. Όπως ξέρετε, το Avalanche έχει συνεργασία με την Alibaba και πλέον έχουμε μάθει ότι η Alibaba Cloud θα κατασκευάσει ένα Metaverse Launchpad πάνω στο Avalanche. Λοιπόν, το συγκεκριμένο εγχείρημα ονομάζεται Cloudverse και αυτό που θα κάνει είναι να επιτρέπει στις εταιρείες να κατασκευάζουν το δικό τους Metaverse για τα γραφεία τους και για τις επιχειρήσεις τους πάνω στο Avalanche. Οπότε εξαιρετικά νέα αυτά για το Avalanche, όπως καταλαβαίνετε. Εμείς θα πάμε και στο τελευταίο νέο της ημέρας μας και θα πάμε σε NFT Star Wars. Λοιπόν, η Disney συνεργάζεται με το Crypto Toys για να φτιάξει NFT Star Wars, τα οποία θα κοστίζουν $40 και θα διακινούνται μέσα από το blockchain του Flow, για όποιον ενδιαφέρεται. Και μέσα πάμε και στην κρύπτο αγορά, με το bitcoin να έχει μια μικρή άνοδο και όπως είπα, αυτό συμβαίνει κατά πάσα πιθανότητα λόγω ότι άλλη μια τράπεζα είναι έτοιμη να καταρρεύσει, οπότε σιγά σιγά ο κόσμος βλέπει την πραγματική αξία του bitcoin και των κρύπτο. Και αυτά είναι τα κορυφαία νέα για κρύπτο. Σήμερα 5 Πέμπτου του 2023. Να σας ανακοινώσω το περιεχόμενο που παρακολουθήσατε. Είναι περιεχόμενο που δημιουργήθηκε μόνο για εκπαιδευτικούς λόγους και σε καμία περίπτωση είναι από τηλεπαιδευτική συμβουλή, μόνο επενδυτική γνώμη. Παρακαλώ, εγγραφείτε στο κανάλι, αφήστε like και ένα σχόλιο. Τα οποία σχόλια μπορούν να απαντηθούν στο τέλος του επεισοδίου. Να είστε όλοι καλά, καλή σας μέρα.